Μα έτυχε να έχω και την εμφάνιση το ίδιο βράδυ. Ναι. Μπράβο, στην Αστόρια. Ναι. Σωστά. Στην Αστόρια, τρομερό, έχω να περάσω έτσι. Είναι όπως τα παλιά. Πιο εξευγενισμένο βέβαια. Ναι, Πιο... αλλά είναι πολύ original, ήταν πολύ ωραίο. Ναι, ήταν ωραία. Τέλος πάντων, ήταν όλα τα Ελληνοαμερικανάκια εκεί πέρα. Μας κλείνει ένα τραπέζι το κεντρικό που ήταν μάλλον του ιδιοκτήτη, κάτι τέτοιο και υποχρεώνεται. Νιστάξανε και παίρνω εγώ ένα φίλο μου εφοπλιστή με το γιο του σε μια τραπεζάρα την κεντρική για 20. Πάμε εκεί. Πες πώς πέρασαμε. Το γυρίσατε πολύ. Περάσαμε φανταστικά. Πήγαμε σε ένα μαγαζί το οποίο Τεράστιο. πάρα πολύ κόσμο μέσα. Πάρα πολύ. Ήταν ασφυκτικά γεμάτο. Βγήκε η Έλλη, έπεσε το μαγαζί, έγινε πανικός και ζήσαμε στιγμές που εγώ είχα να τις ζήσω στην Ελλάδα στα μπουζούκια. Διασκεδάζουν πολύ ωραία οι Έλληνες στην Αμερική. Δηλαδή, ήταν πάνω στη λίστα, ήταν απίστευτο. Ναι. Είναι πολύ εκδηλωτική. Αν και έρχονται στην Ελλάδα πλέον, πάρα πολλοί Ελληνοαμερικανοί έρχονται στην Ελλάδα τα καλοκαίρια. Ναι. Δεν είναι πλέον όπως παλιά, που ερχόντουσαν κάθε 5-10 χρόνια. Πολλοί κόσμος έχει την άνεση και έρχεται. Αλλά και πάλι αυτό το συναίσθημα που έχουν όταν πάει ένας Έλληνας καλλιτέχνης, που έχουν αγαπήσει τα τραγούδια του, που έχουν συνδυάσει καταστάσεις και φάσεις της ζωής τους με τα τραγούδια του καλλιτέχνη, είναι πάρα πολύ ενθουσιώδης, πάρα πολύ εκδηλωτική. Και οι Έλληνες του εξωτερικού είναι πιο πατριώτες από εμάς. Αγαπάνε την Ελλάδα και την νοσταλγούν περισσότερο. Τους λείπει. Την αγαπάνε. Ναι, μα εγώ έτσι την αγάπησα την Ελλάδα, όταν ζούσα στο εξωτερικό. Μου έλειπε πάρα πολύ. Και περάσαμε πάρα πολύ ωραία και εσείς περάσατε ωραία εκείνη τη βραδιά. Και εγώ χάρηκα πολύ που ήρθες. Πάρα πολύ ωραία περάσαμε. Φανταστικά και συνειδητοποιήσαμε... με όλο το... Το έβλεπα. Το έβλεπες, ναι. Με όλη την κοινότητα. Με όλα. Πόσο, 2.000 άτομα, πόσο ήταν. Είχε πολύ κόσμο. Είχαμε ξεχάσει ότι είμαστε στην Αμερική εκείνη την ώρα που ήμασταν μέσα. Ναι, καταπληκτικά. Εκεί ξεχνάς, όταν μπαίνεις σε τέτοιους όρους, ξεχνάς ότι είσαι στην Αμερική. Το θυμάσαι μόνο με τους κανόνες που έχουν, που δεν μπορείς να παραβιάσεις κανένα κανόνα. Κατάλαβες. Εγώ τους παραβίασα όλους και κάπνισα και όλα τους παραβίασα. Δεν περίμενα τίποτα λιγότερο από σένα. Δεν θα ήσουν ο Ηλίας που αγαπάμε.